Εξαιρετικοί detectives, τα καταφέρατε. Κάθε γρίφος λύθηκε, κάθε αποστολή πέτυχε. Φίλοι μου, η εξυπνάδα και το πνεύμα σας έχουν σώσει τα Χριστούγεννα. Μέσα από την ομίχλη της πόλης του Λονδίνου έχετε ταξιδέψει πίσω, ξεκλειδώνοντας τη μεταμόρφωση του Σκρούτζ, αναδημιουργώντας την τρυφερή σκηνή της αγαπημένης οικογένειας Κράτσιτ και ξεμπερδεύοντας τις αλυσίδες του Μάρλι με την καλοσύνη σας. Τι περιπέτειες είχατε! Τα πνεύματα των Χριστουγέννων σίγουρα σας χαμογέλασαν, χαρίζοντας τη σοφία τους για το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον. Εξαιτίας σας, το πνεύμα των Χριστουγέννων λάμπει πιο φωτεινό από ποτέ. Η γενναιότητα και η ομαδική σας δουλειά έχουν δημιουργήσει μια ιστορία που δεν μπορούσα να φανταστώ. Ενώστε λοιπόν τις φωνές σας στο τραγούδι, απολαύστε τις εορταστικές λιχουδιές και πάρτε μαζί σας τη χριστουγεννιάτικη μαγεία που έχετε βοηθήσει να διατηρηθεί. Σας ευχαριστώ, έναν και όλους ξεχωριστά, που διασφαλίσατε ότι η χαρά και το θαύμα παραμένουν ζωντανά και αιώνια.